31 Μαρτίου 2006. Παρασκευή βράδυ στο Κολόμπους του Οχάιο, ένας 27χρονος φοιτητής ιατρικής, γεμάτος φιλοδοξίες, βγαίνει με φίλους για να γιορτάσει την έναρξη των ανοιξιάτικων διακοπών. Μπαίνει σε ένα μπαρ γεμάτο κόσμο, γελώντας, πίνοντας και απολαμβάνοντας τη βραδιά. Οι κάμερες ασφαλείας τον καταγράφουν να μπαίνει και μετά εξαφανίζεται. Δεν υπάρχει κανένα πλάνο που να τον δείχνει να φεύγει. Το τηλέφωνο του σιωπά και οι λογαριασμοί του μένουν ανενεργοί. Ένα τεχνικό πρόβλημα στις κάμερες ή μήπως κάτι πιο σκοτεινό? Αυτή είναι η υπόθεση του Brian Shaffer, ένα από τα πιο ενιγματικά μυστήρια της Αμερικής που ακόμα και σήμερα, σχεδόν 20 χρόνια μετά, παραμένει άλυτο. Ο Brian Shaffer γεννήθηκε στις 25 Φεβρουαρίου 1979 στο Pickerington του Οχάιο, μια μικρή πόλη κοντά στο Κολόμπους. Ήταν ο μεγαλύτερος γιος του Randy και της Renee Shaffer, με ένα μικρότερο αδερφό, τον Derek. Από μικρός ξεχώριζε για την εξυπνάδα και το χιούμορ του. Αποφοίτησε από το τοπικό λύκειο το 1997 και συνέχισε τις σπουδές του στο Πανεπιστήμιο του Οχάιο, όπου πήρε πτυχίο μικροβιολογίας το 2003 με ειδίκευση στη μοριακή γενετική. Μετά από μια σύντομη περίοδο εργασίας ως βοηθός τεχνικός ακτινολογίας στο Πανεπιστημιακό Νοσοκομείο του Οχάιο, ξεκίνησε τις σπουδές του στην ιατρική σχολή του ίδιου πανεπιστημίου το 2004 με σκοπό να γίνει γιατρός. Ο Brian ήταν δημοφιλής, κοινωνικός και είχε στενή σχέση με την οικογένειά του, ιδιαίτερα με τη μητέρα του Renee, η οποία ήταν νοσοκόμα και τον ενέπνευσε να ακολουθήσει την ιατρική. Το 2005 η οικογένεια δέχτηκε ένα σκληρό πλήγμα, όταν η Renee διαγνώστηκε με μυελοδυσπλασία, μια σπάνια μορφή καρκίνου του αίματος. Ο Brian, που της είχε ιδιαίτερη αδυναμία, επηρεάστηκε βαθιά. Στις 6 Μαρτίου το 2006, μόλις 3 εβδομάδες πριν από την εξαφάνισή του, η Renee πέθανε σε ηλικία 51 ετών. Παρά τον πόνο του, οι φίλοι του ανέφεραν ότι ο ίδιος φαινόταν να το διαχειρίζεται καλά, χωρίς εμφανή σημάδια κατάθλιψης ή αυτοκτονικών τάσεων. Εκτός από τις σπουδές του, ο Brian είχε μια σοβαρή σχέση με την Alexis Wankoner, συμφοιτήτριά του στην ιατρική σχολή. Οι δυο τους σχεδίαζαν να πάνε μαζί διακοπές στο Μαϊάμι κατά τις ανοιξιάτικες διακοπές και οι οικογένειές τους πίστευαν ότι ο Brian σκόπευε να κάνει πρόθεση γάμου. Ο Brian επίσης είχε πάθος με τη μουσική και ήταν εμπνευσμένος από τον Jimmy Buffett. Αν και είχε αποφασίσει να αφοσιωθεί στην ιατρική, ένα από τα μεγάλα του όνειρα ήταν να ξεκινήσει μια μπάντα. Την Παρασκευή, 31 Μαρτίου 2006, οι εξετάσεις του Brian για το εξάμηνο είχαν μόλις ολοκληρωθεί. Εξαντλημένος από τις αϊπνίες της προετοιμασίας, δείπνησε με τον πατέρα του Randy στο τοπικό εστιατόριο Outback Steakhouse. Ο Randy παρατήρησε ότι ο γιος του φαίνονταν κουρασμένος, αλλά δεν του είπε να μην βγει, παρόλο που ανησυχούσε. Το ίδιο βράδυ, στις 9, ο Brian συναντήθηκε με τον πρώην συγκάτοικό του, William Clint Florence, στο Ugly Tuna Saloon, ένα δημοφιλές μπαρ κοντά στο Πανεπιστήμιο, στη διεύθυνση 1546 North High Street. Το μπαρ, που βρισκόταν στο δεύτερο όροφο του South Campus Getaway, ήταν γνωστό για την έντονη νυχτερινή ζωή και τη χαλαρή ατμόσφαιρα. Γύρω στις 10 το βράδυ, ο Brian τηλεφώνησε στην Alexis, που είχε επιστρέψει στο Τολίντο για να επισκεφτεί την οικογένειά της. Στη συνέχεια, αυτός και ο Clint συνέχισαν τη βραδιά τους, πίνοντας σε διάφορα μπαρ κατά μήκος της High Street και φτάνοντας μέχρι την περιοχή Arena District. Μετά τα μεσάνυχτα συνάντησαν τη Meredith Rind, μια φίλη του Clint, στο The Short North και όλοι μαζί πήγαν πίσω στο Ugly Tuna Saloon για ένα τελευταίο ποτό, όπου έφτασαν γύρω στις 1 και 4 ξημερώματα της 1ης Απριλίου. Οι κάμερες ασφαλείας κατέγραψαν τον Brian, τον Clint και την Meredith να ανεβαίνουν την κυλιόμενη σκάλα προς το μπαρ. Στις 1 και 55, ο Brian εμφανίστηκε ξανά σε βίντεο από την κάμερα στην είσοδο του μπαρ να συνομιλεί για λίγο με 2 νεαρές γυναίκες έξω από την είσοδο. Οι γυναίκες αργότερα επιβεβαιώθηκε ότι δεν είχαν σχέση με την εξαφάνισή του. Στη συνέχεια, ο Brian φαίνεται να επιστρέφει μέσα στο μπαρ. 5 λεπτά αργότερα, στις 2 τα ξημερώματα, το μπαρ έκλεισε και όλοι οι θαμώνες αποχώρησαν. Ο Clint και η Meredith προσπάθησαν να βρουν τον Brian, καλώντας τον επανελειμμένα, αλλά το τηλέφωνο του πήγαινε κατευθείαν στον τηλεφωνητή. Υποθέτοντας ότι είχε επιστρέψει στο διαμέρισμά του, έφυγαν χωρίς αυτόν. Το Σαββατοκύριακο, η Alexis και ο Randy προσπάθησαν να επικοινωνήσουν μαζί του, αλλά δεν απαντούσε.
Τη Δευτέρα, 3 Απριλίου, ο Μπράιαν δεν εμφανίστηκε στην πτήση του για το Μαϊάμι που είχε προγραμματίσει με την Αλέξις. Αυτό ήταν εντελώς ασυνήθιστο για τον συνεπή Μπράιαν. Ο πατέρας του πήγε στο διαμέρισμα, όπου βρήκε τα πάντα στη θέση τους. Το κρεβάτι στρωμένο, τα ιατρικά του βιβλία τακτοποιημένα, αλλά το τηλέφωνο και το πορτοφόλι του έλειπαν. Η αστυνομία ειδοποιήθηκε και η έρευνα ξεκίνησε. Η αστυνομία του Κολόμπους επικεντρώθηκε αρχικά στο Άγκλι Τούνα Σαλούνα. Οι κάμερες ασφαλείας που κάλυπταν την κύρια είσοδο με μια σταθερή και μια περιστρεφόμενη κάμερα κατέγραψαν όλους τους θαμώνες να φεύγουν εκτός από τον Μπράιαν. Υπήρχε επίσης μια έξοδος κινδύνου που οδηγούσε σε ένα εργοτάξιο, αλλά ένας υπάλληλος ανέφερε ότι κανείς δεν τη χρησιμοποίησε εκείνο το βράδυ. Οι αρχές ανέκριναν τον Κλίντ Φλόρενς και τη Μέρεντιθ Ριντ. Η Μέρεντιθ πέρασε τεστ ανίχνευσης ψεύδους, αλλά ο Κλίντ αρνήθηκε μέσω του δικηγόρου του, Νίλ Ρόζενμπεργκ, προκαλώντας υποψίες. Ο Ρόζενμπεργκ δήλωσε το 2008 ότι πίστευε ότι ο Μπράιαν ήταν ζωντανός και ότι προκαλούσε πόνο στην οικογένειά του με την εξαφάνισή του, αλλά δεν παρήχε στοιχεία. Ο Ντέρεκ Σέιφερ, ο αδερφός του Μπράιαν, δήλωσε ότι ο Κλίντ σταμάτησε κάθε επικοινωνία μετά την έναρξη της έρευνας, κάτι που θεώρησε ύποπτο. Το ίδιο ύποπτο τον θεώρησε και η Αλέξις, λέγοντας πως ο Μπράιαν δεν θα εξαφανιζόταν έτσι και πως ο Κλίντ ίσως να γνωρίζει περισσότερα από όσα λέει. Η αστυνομία χρησιμοποίησε σκύλους που ακολούθησαν τη μυρωδιά του Μπράιαν από το μπαρ μέχρι κάποια κοντινή απόσταση στην πίσω πλευρά του μπαρ, αλλά το ίχνος σταμάτησε απότομα, υποδηλώνοντας πιθανή μετακίνηση με όχημα. Δεν βρέθηκαν ιχνή DNA, αποτυπώματα ή αίμα στο μπαρ ή στο εργοτάξιο. Το τηλέφωνο του Μπράιαν παρέμεινε ανενεργό, χωρίς δραστηριότητα σε πιστωτικές κάρτες ή λογαριασμούς. Το Σεπτέμβριο του 2006, η Αλέξις ανέφερε ότι το τηλέφωνο του Μπράιαν χτύπησε μία φορά, με το σήμα να προέρχεται από ένα πύργο στο Χίλιαρντ, 20 χιλιόμετρα μακριά, αλλά η πάροχος εταιρεία Singular απέδωσε το περιστατικό σε τεχνικό σφάλμα. Η υπόθεση εξαφάνισης του Μπράιαν έγινε γνωστή στα εθνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης με εκπομπές, ντοκιμαντέρ και podcast να καλύπτουν το μυστήριο. Εθελοντές μοίρασαν φυλάδια και ο Ράντι δημιούργησε έναν ιστότοπο για πληροφορίες. Μία ανώνυμη κλήση το 2007 ισχυρίστηκε ότι ο Μπράιαν είχε χτυπηθεί από 2 άντρες στο μπαρ, αλλά δεν επιβεβαιώθηκε. Το 2020, μια φωτογραφία ενός αστέγου εξετάστηκε από το FBI, αλλά δεν ήταν τελικά ο Μπράιαν. Επίσης, το 2021, το Ohio Bureau of Criminal Investigation κυκλοφόρησε μια προσομοίωση της εμφάνισης του Μπράιαν στα 42 του, χωρίς όμως αποτέλεσμα. Όλο αυτό τον καιρό, οι συγγενείς του Μπράιαν συνέχισαν τις έρευνες και πίεζαν για απαντήσεις, αλλά το 2008 η μοίρα χτύπησε πάλι την οικογένειά του για τρίτη φορά, όταν ο Ράντι πέθανε σε ατύχημα από πτώση δέντρου, αφήνοντας τον Ντέρεκ να συνεχίσει την αναζήτηση μόνος του. Η αστυνομία δέχτηκε κριτική για καθυστερήσεις και ελλείψεις στην έρευνα, όπως η μία άμεση εξέταση του εργοταξίου. Με την πάροδο των ετών, η υπόθεση του Μπράιαν έγινε αντικείμενο ευρείας συζήτησης στο διαδίκτυο και δεν έλειψαν και οι περιπτώσεις παραπληροφόρησης. Σύμφωνα με ένα περιστατικό, το 2008, μετά τον ξαφνικό θάνατο του πατέρα του Ράντι, κάποιος ανάρτησε στο διαδίκτυο, στο βιβλίο επισκεπτών της νεκρολογίας, ένα μήνυμα που έλεγε «Μπαμπά, σ' αγαπώ», υπογράφοντας ως Μπράιαν, δήθεν από τους Παρθένους νήσους των Ηνωμένων Πολιτειών. Οι αρχές διερεύνησαν την ανάρτηση και εντόπισαν ότι προήρθε από δημόσιο υπολογιστή στην κομιτεία Franklin του Οχάιο, πολύ μακριά από τους Παρθένους νήσους. Παρά την πρωταρχική ελπίδα που προκάλεσε ότι ίσως ο Μπράιαν ήταν ζωντανός κάπου αλλού, η αστυνομία κατέληξε ότι ήταν ξεκάθαρα μια απάτη, χωρίς αποδεικτικά στοιχεία για σύνδεση με τον Μπράιαν. Το γεγονός αυτό αποτέλεσε ένα σκληρό χτύπημα για τον μικρότερο αδερφό του, τον Ντέρεκ, και έδειξε πόσο εύκολα μια ανώνυμη ανάρτηση μπορεί να αναζωπυρώσει ελπίδες πριν συντριβεί εντελώς από την πραγματικότητα. Η εξαφάνιση του Μπράιαν Σέιφερ έχει γεννήσει πολλές θεωρίες, αλλά καμία δεν έχει επιβεβαιωθεί με συγκεκριμένα στοιχεία. Όλες έχουν ενδιαφέρον, αλλά δυστυχώς δεν δίνουν απαντήσεις για την τύχη του Μπράιαν. Μια θεωρία υποστηρίζει ότι ο Μπράιαν, πιθανώς υπό την επίρρεια αλκοόλ, βγήκε από την έξοδο κινδύνου του μπαρ, η οποία οδήγησε σε παρακείμενο εργοτάξιο. Εκεί ενδέχεται να έπεσε σε κάποιο φρεάτιο ή να τραυματίστηκε από εξοπλισμό.
με αποτέλεσμα τον θάνατό του. Ίσως το σώμα του καλύφθηκε κατά λάθος από τις εργασίες της επόμενης ημέρας. Η απουσία πλάνων από την έξοδο ενισχύει αυτή τη θεωρία, ωστόσο οι έρευνες στο εργοτάξιο δεν αποκάλυψαν κανένα ίχνος του. Επιπλέον, σύμφωνα με τις αρχές, η έκταση των εργασιών ήταν περιορισμένη, καθώς το μεγαλύτερο μέρος του έργου είχε ήδη ολοκληρωθεί. Αυτό καθιστά λιγότερο πιθανό το ενδεχόμενο να παρέμεινε εκεί το σώμα του χωρίς να εντοπιστεί. Η αστυνομία εξέτασε σοβαρά το ενδεχόμενο εγκλήματος, με τις υποψίες να επικεντρώνονται κυρίως στον Κλίντ, τον φίλο του Μπράιαν, λόγω της άρνησής του να υποβληθεί σε τεστ ανίχνευσης ψεύδους. Ο αδερφός του Μπράιαν, Ντέρεκ, είχε δηλώσει πως πιστεύει ότι ο Κλίντ γνωρίζει περισσότερα από όσα λέει και ότι δυστυχώς δεν υπάρχουν αποδείξεις σε βάρος του. Μία άλλη εκδοχή αυτής της θεωρίας υποστηρίζει ότι ο Μπράιαν δέχτηκε επίθεση από άγνωστο, είτε μέσα στο μπαρ είτε σε κοντινή περιοχή. Ωστόσο, η έλλειψη DNA αποτυπωμάτων ή μαρτύρων καθιστά πολύ δύσκολη την επιβεβαίωση αυτού του σεναρίου. Τέλος, είχε προταθεί και η θεωρία του αποκαλούμενου Smile Face Killer, ενός υποτιθέμενου κατά συρροή δολοφόνου που στόχευε νεαρούς άντρες κοντά σε μπαρ της περιοχής, αλλά οι αρχές θεωρούν τη σύνδεση αυτή καθαρά υποθετική. Μία από τις λιγότερο δημοφιλείς, αλλά υπαρκτές θεωρίες είναι ότι ο Μπράιαν αποφάσισε συνειδητά να εξαφανιστεί και να ξεκινήσει μια νέα ζωή, επηρεασμένος από τον πρόσφατο θάνατο της μητέρας του, με την οποία είχε βαθιά συναισθηματική σύνδεση, ενδέχεται να βίωνε έντονο πένθος και εσωτερική σύγχυση χωρίς να το εξωτερικεύει στο περιβάλλον του. Σύμφωνα με μαρτυρίες φίλων του, ο Μπράιαν είχε κατά καιρούς εκφράσει την επιθυμία να αφήσει την ιατρική και να ζήσει μια πιο ελεύθερη ζωή σε κάποιο τροπικό νησί, ενδεχομένως ακολουθώντας το πραγματικό όνειρό του για τη μουσική. Ωστόσο, δεν φαίνεται να έλειπαν ρούχα ή αποσκευές από το σπίτι του, ενώ δεν υπήρξαν ποτέ κινήσεις στους τραπεζικούς λογαριασμούς του ή τις πιστωτικές του κάρτες. Επίσης, η σοβαρή σχέση με την κοπέλα του Αλέξης, με την οποία σχεδίαζαν διακοπές, έρχεται σε αντίθεση με την ιδέα ότι θα εξαφανιζόταν εσκεμμένα και χωρίς να την έχει ειδοποιήσει προηγουμένως. Η πλήρη σιωπή του από το 2006 μέχρι σήμερα, χωρίς καμία απολύτως επικοινωνία ή ένδειξη ζωής, δυσκολεύει την αποδοχή αυτής της θεωρίας. Μια ακραία θεωρία προτείνει ότι ο Μπράιαν έπεσε θύμα τυχαίας απαγωγής, πιθανώς από κύκλωμα τράφικινγκ ή εμπορίου οργάνων, λόγω της καλής φυσικής κατάστασης που είχε. Το Κολόμπους είχε αναφορές για τέτοια δίκτυα, αλλά δεν υπάρχουν στοιχεία που να συνδέουν την υπόθεση με τέτοια δραστηριότητα. Παράλληλα, τέτοια κυκλώματα συνήθως δεν λειτουργούν με τυχαίους στόχους σε δημόσιους χώρους, καθώς η μετακίνηση του σώματός του μέσα ή γύρω από το μπαρ χωρίς μάρτυρες θα ήταν σχεδόν απίθανη. Αν και αυτή η θεωρία δεν μπορεί να αποκλειστεί πλήρως, θεωρείται σε μεγάλο βαθμό υποθετική, καθώς βασίζεται περισσότερο στη φαντασία παρά σε σοβαρά στοιχεία και αποδείξεις. Βάσει των διαθέσιμων στοιχείων, πιστεύουμε ότι η απουσία πλάνων από την κύρια έξοδο δεν σημαίνει ότι απαραίτητα ο Μπράιαν δεν έφυγε ποτέ από το μπαρ. Υπάρχουν και άλλες έξοδοι, κάποιες από τις οποίες, αν και θεωρητικά καλύπτονταν από κάμερες, ενδέχεται οι κάμερες αυτές να μην λειτουργούσαν σωστά ή να ήταν στραμμένες αλλού. Σε τέτοιες περιπτώσεις, είναι σύνηθες να διαπιστώνεται εκ των υστέρων ότι υπήρχαν τυφλά σημεία που κανείς δεν είχε προσέξει μέχρι να συμβεί κάτι τραγικό. Το πιθανότερο είναι ότι ο Μπράιαν αποφάσισε να φύγει μόνος του ή θελημένα, χωρίς να ενημερώσει τους φίλους του. Ίσως εκείνο το βράδυ υπήρξε κάποια ένταση και οι φίλοι του ήθελαν να φύγουν, ενώ εκείνος ήθελε να συνεχίσει τη βραδιά αλλού. Ίσως και να γνώρισε κάποιον ή κάποιες, όπως οι δύο κοπέλες με τις οποίες τον βλέπουμε να μιλάει στο βίντεο και αποφάσισε να τους ακολουθήσει κάπου χωρίς τους φίλους του. Είναι πολύ πιθανό να βγήκε από μια έξοδο που οδήγησε στο πίσω μέρος του κτηρίου ή σε παρακείμενο σοκάκι, θέλοντας να αποφύγει τον Κλίντ και τη Μερεντίθ, είτε για λόγους προσωπικούς, είτε απλά για να ξεγλιστρήσει και να συνεχίσει κάπου αλλού μόνος του. Κάπου εκεί όμως κάτι συνέβη. Είτε δεν πρόλαβε να φτάσει στον τελικό του προορισμό επειδή μπλέχτηκε σε κάποιο περιστατικό βίας, είτε οδηγήθηκε, εν γνώση του ή ίσως και όχι, σε κάποιο ιδιωτικό χώρο όπου συνέβη το κακό. Και αν πράγματι πέθανε εκεί, είναι πιθανό το σώμα του να αποκρύφτηκε επιμελώς, γεγονός που εξηγεί την απόλυτη απουσία στοιχείων μέχρι και σήμερα. Η εξαφάνιση του Brian Schaefer δεν είναι απλώς ένα μυστήριο.
Είναι μια τραγωδία που άφησε μια οικογένεια, φίλους και μια ολόκληρη κοινότητα χωρίς απαντήσεις. Ένας νεαρός άνθρωπος με όνειρα και σχέδια χάθηκε σε μια στιγμή και σχεδόν 20 χρόνια μετά η αλήθεια παραμένει κρυφή. Το χειρότερο όλων βέβαια είναι ότι ίσως κάποιος εκεί έξω να γνωρίζει τι συνέβη πραγματικά, αλλά να σιωπά. Αν σας άρεσε αυτό το επεισόδιο, κάντε like και εγγραφείτε στο κανάλι για περισσότερες ιστορίες μυστηρίων από το Dead End. Μέχρι την επόμενη φορά, μείνετε ασφαλείς και να θυμάστε, πίσω από κάθε εξαφάνιση υπάρχει πάντα μια ιστορία που περιμένει να υποθεί.